Και απέναντι ορθέ, απέναντι παίξε. Κατευθείαν απέναντι. Πέτρο πάρε. Πίτερ, πες. Όπα. Να μην χτυπήσει ο μικρός. Όχι ρε. Πάμε, δώσε, δεν κατάλαβα. Δώσε για μας τι. Πίσω, Γιώργο, πίσω. Πάμε. Τώρα πάμε. Ανέβα Πέτρο. Πιο πίσω, θα δώσει. Καλή πάσα, Γιώργο, δεν είναι πάσα αυτή με το μητάκι. Παίξτε, πάσαρε. Πέτρο, πάσαρε σε πρώτο χρόνο. Μην κάνεις περιτά. Πέτρο. Μπράβο, κάτω. Μπράβο, πάλι. Έτσι. Απέναντι. Ορφέας και Πέτρος. Ή θα δώσετε πάση στα βίντεο και οι δύο έξω. Ορφέα. Και εσύ και ο Πέτρος. Έλα, σε δώσει. Παιδιά, τίποτα άλλο. Πήγαινε. Μπράβο, Γιάννη. Πάλι, Γιάννη. Τελείωσε το. Έτσι, μπράβο. Το πισάκελε. Πάμε, Παΐλας. Μπράβο, Σωτό. Παΐλας. Δικό μας, μπράβο, στήρι, συγκεντρωμένο. Σέλα λίγο, Άγγελε. Γιάννη, όπα λίγο. Στοπ, πίσω η κίτρινη το παίξε. Γιάννη, αριστερά. Θέση η κίτρινη. Πάμε, Παΐλα. Μπροστά, πού πας εδώ. Πάμε, ορθέα. Πάμε, Άγγελε, πάμε. Πάλι, Άγγελε, σήκω. Το πίσω, στήρι. Η θέση πάντα. Μπράβο, ορθέα. Γιώργο, έλα. Μπράβο, Γιώργο. Μπράβο, ρε Πασάλα, μπράβο. Πήγαινε. Πάμε. Πάσα. Καλό. Μπράβο, Πέτρο. Καλό έτσι, ορθέα, μπράβο. Ορθέα έτσι, ωραία. Στο τύρι. Πάμε πάλι. Πάμε στην μπάλα. Θέσεις. Θέσεις να παίξω, παιδιά. Ανέβα, Παΐλας. Ανέβα. Τι είναι αυτό, ρε, Δημήτρη. Άγγελε, πίσω, Άγγελε. Κλείσε. Πήγαινε ορθέα. Κοιτάμε μπάλα, Γιάννη, καθίσαμε. Πάμε, κλείσε, Γούσιας, πίσω, Γούσιας. Μπράβο, έλα ορθέα. Σάκη. 5. Πήγαινε. Γούσιας, ο παίκτης σου είναι, τον είδες. Λευτέρη, τον είδες. Έλα, Δημήτρη. Εντάξει. Παΐλας πίσω. Γούσιας, άλλαξε το τσουτήρι. Μπράβο. Αυτό είναι. Έλα, Άγγελε, κοιτάνε. Τσουτήρι άμυνα μου, καμπιτικά θέλω. Εκεί, ανέβα, μπροστά. Πέτρο, πάρε μπάλα, Πέτρο. Πάμε, Πετρά, πάρε. Γιώργο, πιάτσι. Πήγαινε. Άγγελε τις καλαμίες, τώρα αυτό το πράγμα θα έχουμε. Παίξει. Μπράβο. Μητράκη, έλα. Γιώκοντα, έλα Πέτρο, να πάρεις. Παίξει. Πάμε, Πέτρο. Πίσω, Εσάρι. Φύγε, άνοιξε, φύγε. Μπράβο. Όχι άλλο η μπαλά. Ψέματα, Ανατολή, συγγνώμη. Εγώ, συγγνώμη. Πίσω η κίτρινη, πίσω. Έλα, Μάρη, έλα, Λευτέρη. Ανατολή. Πιο πίσω, Άγγελε. Μπράβο, Άγγελε. Πάμε, κάντο, Γιάννη, κάντο. Ρε, Άγγελε, μην έρθεις από εδώ. Έλα, Μάρη, έλα, Λευτέρη, κοντά του. Εκεί στήρι. Πάμε, Πετρό. Στρώσαμε, Λευτέρη. Πες. Λευτέρη. Πίεσε. Λευτέρη. Τελείωσε τη φάση. Κάτσε. Πάρε πάρα τα χεράκια σου. Τα χεράκια σου, πέσε. Πιάσε. Ανοίξει. Πίσω. Ήρεμα. Πήγαινε Κατσαόλος. Πίεση τώρα. Εκεί Κατσαόλος. Αυτό. Μπράβο, Ρασμίρη. Βοηθάμε, Άγγελε. Πάμε, Λευτέρη, έλα.
Γέρι. Ο Σωτήρης. Σωτήρη. Εκεί, ζώδε. Σωτήρη, ήρεμα, θα σου πω εγώ από τα παιδιά τείχους. Σωτήρη. Έτοιμοι, Πέτρο! Γιάννη, πάμε! Λευτέρη, από εκεί, πάμε. Από εκεί, Λευτέρη, ρε. Πέτρο! Μπράβο, Σωτήρη! Σωτήρη, μπράβο! Πέτρο! Καλές είναι καλής όπως. Σωτήρη, στέσου. Μπροστά, Κατσαούνος. Κατσαούνος. Είναι σπιτά. Γιώργο, πιάσου τώρα. Γιώργο, πιάσου. Πάμε. Άσε Αγγελάκο. Κατσαούνος το κάνει, Κατσαούνος. Άγγελε, στο σουτ. Πέτρο, πήγαινε πάλι. Πήγαινε, Πέτρο, πήγαινε. Στα πόδια, Πέτρο, πήγαινε. Ένα λεπτό. Θέση. Μπορείτε ρε, πάμε, μαρκάρισε. Θέσεις. Πάμε για να ανέβετε, για να ανέβα. Ανέβα, Άγγελα. Πέτρο, έλα, Πέτρο. Πέτρο, έλα. Καλιάνα, πάμε ορθέα. Εκεί ορθέα, μπράβο. Πάσα ρε γελά. Μπράβο. Πήγε στην πάρα Κατσαούσου. Άγγελε, έμεινε, Άγγελε. Μπράβο, κόρνερ. Πήγε, Δημήτρη. Πήγαινε, Χρήστο. Πήγαινε, Δημήτρη, εκεί πέρα, Δημήτρη. Άμυνα καλή. Πήγαινε. Άγγελε, γιατί δεν την παίζετε δίπλα, βρε Άγγελε. Εδώ. Στείλει κλείσει. Πήγε Κατσαούσου, πήγε. Σούτα ρε. Μπράβο. Out. Ανατολή μπάλα. Έχει λήξει, κρατάω ένα λεπτό. Έχει 20, ας παίξω πιο ακόμα λεπτά για τη φάση. Γιατί την πάρα την πιάσει. Τέλος! Δώστε χέρι στα παιδιά! Δώστε μπάλες όλοι! Ευχαριστούμε παιδιά όλοι. Μπράβο οι πεσταράδες! Μαζέψτε μπάλες οι δικοί μου όλοι, όχι άλλα, εκεί, οι μπάλες εκεί. Καθίστε όλοι στο πάγκο, όλοι εδώ, όλοι εδώ.